Έκλεψε τα παιδικά μου χρόνια. Εδώ, στην οδό Ανθέων 15. Ποιος το έκανε αυτό, Άννα? Μην το ψάχνεις. Αν δεν θέλεις να μου πεις, γιατί με έφερες εδώ? Γιατί έχω πάρει μια απόφαση. Θέλω να τα αφήσω όλα πίσω μου. Αυτό το σπίτι. Το παρελθόν μου. Εσένα. Θέλω να σε αποχαιρετήσω εδώ. Με όλα τα όνειρα που έκανα όταν ήμουν παιδί. Όλα όσα πίστευα και δεν πιστεύω πια. Όλα όσα θα μπορούσα να είμαι, αλλά δεν πρόφτασα. Όλα θα μείνουν εδώ, σήμερα, αυτή τη νύχτα, μέσα σε αυτό το σπίτι. Υπάρχει κάτι που μου κρύβεις. Ναι. Και ελπίζω να μην το μάθεις ποτέ. Έλα εδώ. Έχω να κλάψω από χαρά που θέλω μου πέντε χρόνια. Και τώρα θέλω πάλι να κλάψω. Πάμε. Μην το πεις. Σε παρακαλώ, μην το πεις. Μην πιάσεις να το πεις. Κύριε Μακρύ, θέλετε κάτι? Ας το πληθυντικό. Έμαθα ότι επήγαγαν ένα παιδί από το ίδρυμα. Δυστυχώς ισχύει. Τι έγινε? Αυτά που θα ακούσατε. Έξω από τις φυλακές, το έβαλαν μέσα σε ένα αυτοκίνητο και τα πήγαγαν. Έχει κινητοποιηθεί η αστυνομία, το ψάχνουν παντού. Εσύ το ήξερες το παιδί? Εγώ το είχα αναλάβει. Γι' αυτό, αν δεν θέλετε κάτι άλλο, πρέπει να πάω από εκεί. Πώς είσαι? Αναστατωμένη. Και ταραγμένη με την απαγωγή. Θέλετε κάτι άλλο? Ενοχλώ. Τι θέλεις? Έχουμε κάποιο νεότερο? Δυστυχώς τίποτα. Και δεν μπορώ να βρω και κανέναν εδώ μέσα. Η κυρία Τσακίρη δεν έχει έρθει ακόμα και ο κύριος Τσακίρης είναι στη σύσκεψη. Ο αραβωνιαστικός σου δεν σου είπε τίποτα? Αν μου είχε πει κάτι θα το ξέρατε όλοι. Εσύ? Εγώ τι? Πώς είσαι? Πολύ καλά, ευχαριστώ. Ξέρεις, Ανά. Όχι, δεν ξέρω τίποτα και δεν θέλω και να μάθω. Μπορείς να φύγεις, παρακαλώ. Από πότε γίναμε εχθροί? Δεν γίναμε ούτε εχθροί ούτε φίλοι. Τίποτα δεν είμαστε. Τίποτα? Ρε Λέρτη, σε παρακαλώ, αυτά έχουμε ξεκαθαρίσει. Το ξέρεις ότι σ' αγαπάω. Ξέρω ότι με αγαπάς κι εσύ, αλλά το αφήνουμε πίσω μας, το ξεπερνάμε. Μπορούμε? Πρέπει. Εγώ είμαι με τον Μίλτο. Και εσύ με την οικογένειά σου. Είναι λάθος. Αν είναι λάθος να είσαι με την οικογένειά σου, να είσαι με τη Μάγια, τότε φύγε. Χώρισε, κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Όμως το εμείς δεν υπάρχει. Ξέχνα το. Δεν μπορώ. Πονάει, δεν το καταλαβαίνεις? Σε παρακαλώ, πήγαινε.